καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα λοιπόν ποιο είναι το θέμα μας. Για να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα που θα αναπτύξουμε. Για να δούμε ποιο είναι το θέμα. 4 πεντάκτηνα. Έχει να κάνει πάρα πολύ αυτό με τα οικονομικά μας από τη μία, από την άλλη όμως επειδή το θέμα μας είναι ερωτικό, εδώ δείχνει ότι κάποιος θέλει να σου μιλήσει για κάτι σταθερό. Με τα 4 πεντάκτηνα έχει να κάνει με Ταύρο Παρθένο εγώκερο, όλη αυτή η ιστορία. Πάμε να δούμε τι άλλο μας λέει. Για να δούμε. Ναι, πολλά πεντάκτηνα. Τι γίνεται εδώ ρε παιδιά. Και κύπελα και καρκίνο, σκορπιό, ιχθύ. Όχι ότι δεν αφορά τα άλλα ζώδια, στο λέω συνέχεια, αλλά είναι μια ενέργεια αυτή που έχει πιάσει πάρα πολύ έντονα αυτά τα ζώδια. Επανασύνδεση θέλει κάποιος εδώ με τα 6 πεντάκτηνα και μάλιστα θέλει να κάνει πάρα πολύ γρήγορη επιστροφή αυτό το χρονικό διάστημα. Γιατί έχει αργήσει πάρα πολύ μέχρι τώρα. Δηλαδή πέρασε πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Λοιπόν, πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα στην απομόνωση. Θέλει να φύγει από όλο αυτό και σχεδιάζει να σου κάνει πρόταση. Με τα 2 κύπελα τι λέμε? Ότι δεν, μάλλον θα στο πω αλλιώς, αναγέννηση. Έχει να κάνει με έναν ιχθύ εδώ ξεκάθαρα και θέλει να κάνετε ξανά, είπαμε, επανασύνδεση 2 κύπελα, καρμική σχέση, πολύ καρμική σχέση, από την οποία λέει αυτός ο άνθρωπος μην παρατήσεις την ενέργειά μας. Με μία έκλειψη εδώ έχουμε που έχει να κάνει πρώτη, το Μάρτιο έχουμε 2, έχουμε μία στις 12 του μηνός και μία στις 28 και οι 2 είναι στους ιχθείς, μία είναι στον ιχθύ, άρα το άνοιγμα αυτό έχει να κάνει με την έκλειψη που έχει να γίνει στις 12 του μηνός. Λοιπόν, άρα μέχρι τότε το άνοιγμα αυτό μας πιάνει. Τι μας λέει λοιπόν εδώ? Ότι περάσετε μια πάρα πολύ άσχημη κατάσταση στο παρελθόν. Τώρα δεν ξέρετε εσείς από την άλλη αν όλο αυτό είναι χάσιμο χρόνο για εσάς. Εσείς τώρα δεν ξέρω πώς το βλέπετε. Γιατί νιώθετε ότι σας έχει αδικήσει πάρα πολύ. Όχι νιώθετε, έτσι έγινε. Σας αδίκησε αυτός ο άνθρωπος στο παρελθόν πάρα πολύ έντονα. Και πιστεύετε ότι δεν είναι αυτός ο άνθρωπος που σας αξίζει αν δεν κάνει την αλλαγή, τη μεγάλη αλλαγή. Με τον ακόλουθο πεντάκτηνο τώρα έχω έναν ενδιασμό σε αυτό, αν άλλαξε πάρα πολύ. Βέβαια θα μας το δείξει στο άνοιγμα. Αλλά το θέμα είναι ότι εδώ εσείς θέλετε μια δικαίωση σε ό,τι αφορά την καρμική σας σχέση. Μάλιστα. Για πάμε να δούμε ρε παιδιά εδώ πέρα τι γίνεται. Για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν πάμε. 2 πεντάκτηνα. Συνεχίζουν οι κάρτες να μας μιλούν έντονα για ενέργεια γης, αλλά έναν άνθρωπο που πραγματικά έδειξε στο παρελθόν ότι δεν ήταν σταθερός χαρακτήρας, εξού και εσείς ότι δεν μπορείτε να δείξετε απόλυτη εμπιστοσύνη. Δείχνει ότι έβαλε κι άλλα πρόσωπα στη ζωή σας, σε διπλό ταμπλό, 2 πεντάκτηνα. Ένα άτομο που έπαιζε τέλος πάντων, για να δούμε, και έφερε πολύ μεγάλη μπόρα στη ζωή σας. Συνεχίζουν τα πεντάκτηνα, 9 πεντάκτηνα. Εσείς από όλα αυτά έχετε εκπαιδεύσει τον εαυτό σας πάρα πολύ με όλα αυτά που έχουν συμβεί. Για να δούμε. Υπό τις πεντάκτηνο, τι γίνεται ρε παιδιά?
Υπότις πεντάκτηνων έχετε εκπαιδευτεί λοιπόν και έχετε και απίστευτη προστασία σε αυτή τη σχέση, γιατί λέει αυτός ο άνθρωπος στο παρελθόν σας πρόδωσε με πάρα πολύ άσχημο τρόπο 10 ξύφη, και με τον ερημίτη, ξανά ακόμα μία κάρτα με τα πεντάκτηνα, με τον ερημίτη είπαμε εκπαιδευτήκατε κάνοντας την απόλυτη ενδοσκόπησή σας για να δείτε που πάτε, τι σας συμβαίνει και τι είναι όλο αυτό το γεγονός εδώ. Με τα 9 πεντάκτηνα λοιπόν έχετε λάβει, είπαμε, πολύ μεγάλη γνώση και πολλά χρήσιμα πράγματα για το τι είναι η καρμική σχέση. Και τώρα είστε σε μια φάση που αλλάζετε τις καταστάσεις, τα θέματα, και επίσης μια αποκάλυψη που έχει γίνει σας εκπαίδευσε γιατί σκοπεύετε, για αυτά που σκοπεύετε να ζήσετε στο μέλλον στη ζωή σας. Δηλαδή πήρατε απίστευτα διδάγματα και αποφασίσατε να παλέψετε, γιατί είδατε ναι μεν ότι ένας άνθρωπος έπαιζε λίγο την σχέση αυτή, αλλά το θέμα είναι ότι ξέρετε κατά κάποιο τρόπο ότι μπορείτε να ξεπεράσετε τα εμπόδια. Απλά είναι μια πάρα πολύ δύσκολη χρονική περίοδος για σας, γιατί κράτησε, είπαμε, πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Αυτό είναι το εμπόδιο. Με τα 10 ξύφη και τον ερημίτη δίπλα θα σου πω ότι πιστεύεις ότι έχεις κάνει, όχι πιστεύεις, έτσι είναι, έχεις πάρει προστασία ώστε να μην μπορεί, είπαμε, κάποιος άλλος να σε ξαναπροδώσει. Τι μαθήματα είναι αυτά με τον πύργο, όλα διαλύθηκαν στο παρελθόν. Όχι απλά διαλύθηκαν, αλλά ήταν και πάρα πολύ σοβαρά τα προβλήματα που τότε που έγινε ό,τι έγινε, τότε εκεί νομίζατε ότι δεν μπορούν να ξεπεραστούν. Γι' αυτό έπρεπε να εκπαιδευτείτε, γιατί ενώ κάτι δεν σας άφηνε να προχωρήσετε, νιώθατε ότι κάτι έχει μείνει στη μέση, αλλά κάτι που σας έλεγε το μυαλό σας ότι είναι δύσκολο να ξεπεραστούν. Κι όμως δείχνουν τώρα τα πράγματα ότι θα λάβεις αυτό που σου αξίζει. Για να δούμε, 9 πεντάκτηνα Βασίλισσα Ράβων. Εννοείται, γιατί αυτή η Βασίλισσα είπαμε ότι έχει καταπληκτικές ιδιότητες. Όλες οι βασίλισσες αξίζουν αυτά, απλά αυτή είναι πάρα πολύ δυναμική. Κάποιος λοιπόν σας έχει κακολογήσει στο παρελθόν, κλασικά, αλλά εσείς τώρα θέλετε να πάρετε το αίμα σας πίσω και θα πάρετε, δηλαδή θα νιώσετε μια απίστευτη ικανοποίηση σε ό,τι αφορά τα λόγια. Και επίσης κάτι άλλο που λέει εδώ είναι ότι αλλάζουν τις εντυπώσεις που έχουν οι άνθρωποι για εσάς, την εντύπωση τέλος πάντων, αλλάζει αυτή, γιατί λέει στο παρελθόν είχαν άλλη εντύπωση για εσάς και τώρα πάνε να το αλλάξουν και θα αφήσει τώρα πια θετικές εντυπώσεις ή αλλαγές που έχετε κάνει. Πάνω σας, μέσα σας, έξω σας και έξω σας, να ξέρεις, δηλαδή ήδη θα πρέπει να λαμβάνεις κάποια σχόλια για τις αλλαγές της εξωτερικής σου εμφάνισης. Εγώ βέβαια γνωρίζω ότι έχουν γίνει και εσωτερικά, αλλά κάποιοι μπορεί να μην το γνωρίζουν αυτό. Με τον άσο των ξυφών εδώ έχουμε λόγια που θα γίνουν ξεκάθαρα λόγια, τα οποία στο παρελθόν ίσως δεν τα είχατε κάνει και τώρα ήρθε η ώρα φυσικά και να υποθούν. Αλλά στο παρελθόν θα πω ότι υπήρχε πολύ κοτσομπολιό για τη ζωή σας. Μάλιστα. Κοίταξε, δεν ξέρω, πάντα σου το λέω ότι ασχολούνται μαζί σου πολλοί κόσμος. Όταν ασχολούνται μαζί μας σημαίνει ότι κάποιος είτε μας φοβάται, εγώ θα πω περισσότερο αυτό συμβαίνει, ή έχει πάρα πολλά ζητήματα με τον εαυτό του, ζηλεύει, είναι κακοπροαίρετος, ξέρεις, περνάει τέτοιες φάσεις και δεν ξέρω γιατί τόσο πολύ με σένα, αλλά η αλήθεια είναι ότι μαζεύεις γύρω σου ανθρώπους που είναι αρνητικοί, έχουν αρνητική διάθεση. Δεν μιλάω μόνο στα ερωτικά σου, μιλάω γενικότερα. Με την κάρτα του κόσμου δείχνουν τώρα όλα να μπαίνουν σε μία σειρά και να ολοκληρώνονται ένα-ένα. Έχουμε εδώ ένα ταύρο, ένα λιοντάρι, έναν υδροχό, ένα δίδυμο. Έχουμε ενέργεια του αστεριού. Ξεκαθαρίζουν πράγματα, οδηγήστε σε ένα πολύ σωστό δρόμο για την ολοκλήρωση και με το βασιλιά πεντάκτηνων
Πω, τι γίνεται εδώ πέρα. Δείχνει ότι ένας άνθρωπος, είπαμε, ότι θέλει να έρθει και έχει επιθυμία να έρθει κοντά σου. Ένας άνθρωπος ο οποίος πια και θα σε δικαιώσει, είπαμε, και θα προσπαθήσει να σου φέρει απίστευτη ισορροπία, δεν θα σε προδώσει και θα είναι ένας καταπληκτικός σύντροφος, σύζυγος, γονιός, μία τέτοια ενέργεια. Πιο καλή ενέργεια απ' όλα είναι η ασφάλεια που θα νιώθεις, κάτι που στο παρελθόν φυσικά ήταν απίθανο να συμβεί. Με τον ερημίτη λοιπόν που βγάζει πάνω του αυτός ο βασιλιάς έχει κάνει απίστευτη δουλειά με τον εαυτό του σε ό,τι αφορά εσένα και την αγάπη σας και μάλιστα ανακάλυψε ότι έπρεπε να θεραπεύσει τον εσωτερικό του κόσμο με μια άλλου είδους προσέγγιση, άλλου είδους φιλοσοφία, άλλαξε τη φιλοσοφία του, αυτό το πρόσωπο, άλλαξε την αρνητικότητα, γιατί δείχνει ότι και αυτό το άτομο είχε αρνητικότητα στο παρελθόν. Έρχεται και μάλιστα με τον ακόλουθο νερού, τι σου λέω, ότι πώς να σε προσεγγίσει είναι το θέμα. Πώς να σε προσεγγίσει. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι θα σε προσεγγίσει, απλά ψιλοντρέπεται λίγο, μη σου πω χοντροντρέπεται και εσύ τώρα εδώ πέρα σιγά σιγά θα αρχίσεις να δείχνεις μία εμπιστοσύνη. Σιγά σιγά θα χτιστεί αυτό ξανά, από την αρχή. Έλα, εντάξει, με το αστέρι, στο είπα και πριν ότι υπάρχει και το αστέρι εδώ. Πραγματικά δείχνει ότι έχει κάνει πολλή δουλειά με τον εαυτό του, όπως και εσύ. Και οι δυο σας μπορεί να απευθυνθήκατε σε ψυχολόγο και οι δύο. Να είστε νερό και αέρας, καρκίνος και υδροχόος επίσης. Τέλος πάντων, όλα τα ζώδια, έτσι το είπαμε. Λοιπόν, με το αστέρι, αυτό το άτομο δείχνει, είπαμε, τη μεγάλη αλλαγή που έχει κάνει και τον οδηγεί μια τελείως διαφορετική προσέγγιση σε ό,τι αφορά, είπαμε, την αγάπη. Δείχνει λοιπόν την επιθυμία να έρθει κοντά σου και επίσης λέει ότι τα λάθη που έκανε στο παρελθόν κρατούσαν και αυτό το άτομο πίσω, οπότε θα την κάνει την αλλαγή για να αποδράσει και αυτό το άτομο από τα εμπόδια του παρελθόντος. Έλα, τώρα εντάξει, με τους 8 ράδους, πάρα πολύ γρήγορες ενέργειες, είχαμε πει μέχρι και τις 12 του μηνός, 12 με τις 18. Όχι 12, μέχρι τις 18 Μαρτίου. Ναι, έτσι, μη σου πω και μέχρι τις 20. Λοιπόν, τέλος πάντων, πολύ γρήγορες οι ενέργειες, πάρα πολύ γρήγορες. Εδώ πολύ έντονη ενέργεια νερού, φωτιάς, ηχθή, κρυού, το έλεγα και χθες στο live, έβγαινε πολύ έντονα. Τέλος πάντων, έρχεται για διεκδίκηση αυτό το άτομο, να σε διεκδικήσει. Νιώθει απίστευτα χάλια, πάρα πολύ χάλια και εστιάζει σε πολύ αρνητικές σκέψεις και δεν μπορεί να βρει λύσεις αν δεν είσαι εσύ κοντά σε αυτό το άτομο. Η αλήθεια είναι ότι χάνοντας εσένα, είδε ότι κανείς αυτόν τον άνθρωπο δεν τον στηρίζει, δεν τον υποστηρίζει. Δεν ξέρω αν ήσουν ο μοναδικός άνθρωπος στη γη που στήριζε αυτό το πρόσωπο. Αλλά έτσι ένιωσε τουλάχιστον, μας λέει ότι χωρίς εσένα εγώ δεν έχω καμία βάση και ότι εσύ ήσουν το άτομο που με στήριζε σε όλα και το κατάλαβε. Το πιο σημαντικό, η αλήθεια είναι στις σχέσεις αυτό το πράγμα, να καταλαβαίνει κάποιος τι είσαι εσύ. Με τον υπότη του νερού, από ακόλουθος νερού λοιπόν γίνεται υπότης νερού, δείχνει να ξεπερνά πραγματικά το φόβο του πώς να σε πλησιάσω και μάλιστα και γι' αυτό το άτομο έχει μείνει ανεκπλήρωτη η σχέση σας. Επίσης ανακαλύπτει ότι τελικά σε είχε πάντα μέσα στην καρδιά του ή στην καρδιά της τέλος πάντων, και το μόνο που μας βγάζει εδώ ότι είναι κάπως προβληματικό ήτανε, πολύ έντονο, ήταν λίγο ότι είχατε ένα θέμα με το κομμάτι της επικοινωνίας οι δυο σας. Βέβαια αυτό είναι το περισσότερο, η αλήθεια είναι η επικοινωνία. Οι άνθρωποι πρέπει να μάθουμε να επικοινωνούμε μεταξύ μας. Τέλος πάντων, τώρα ποιο είναι το θέμα μας εδώ? Δεν θέλει να σε φέρει σε δύσκολη θέση.
Καλό αυτό. Καλό αυτό. Εσύ από την άλλη βέβαια είσαι σε θέση να κρίνεις για σένα τι θέλεις και τι δεν θέλεις με τα 9 πεντάκτηνα, που είναι και αυτό κάρτα επανασύνδεση και αυτή η κάρτα. Δεν θέλει λοιπόν να σε φέρει σε δύσκολη θέση. Επίσης μας μιλάει για πάρα πολλές κρίσεις πανικού. Σου το λέω εδώ και καιρό αυτό. Έχει πολλά θέματα ψυχολογικά. Κοίταξε, τα ζώδια του νερού είναι, η αλήθεια είναι, πολύ ευαίσθητα. Πάρα πολύ ευαίσθητα. Άμα δεν πατάνε γερά στα πόδια τους, ειδικά ότι είναι και διπλό, που είναι και ηχθής, έχει πρόβλημα. Και αυτός ο άνθρωπος εδώ πέρα δείχνει ότι πραγματικά πέρασε ψυχολογικά ζητήματα πάρα πολλά, και ο υδροχόος το ίδιο που είναι δίπλα. Και ο υδροχόος, ξέρεις, άμα δεν πατάει γερά, είναι ζώδια αυτά τα οποία έχουν πολύ, είναι από τα τελευταία ζώδια, τα δύο τελευταία, και έχουν πολύ ένταση, έχουν όλα τα υπόλοιπα ζώδια από πάνω τους, και είναι ζώδια τα οποία έχουν πραγματικά μέσα τους καμπανεβάσματα πάρα πολλά, τρομερά ευαίσθητα άτομα, τέλος πάντων. Εδώ με τον Άσο των Ξυφών, πάντα σου λέω ότι θα υπάρξουν αλήθειες, οι επικοινωνίες, οι γρήγορες. Εκεί είπαμε με τον υπότι των πεντάκτηνων, τίποτα δεν κουνιόταν, ξαφνικά είπαμε οι επικοινωνίες γίνονται πάρα πολύ γρήγορες και ξεκαθαρίζουν τα πράγματα. Μας λέει λοιπόν αυτός ή αυτή ότι μπορεί να είναι στο εξωτερικό ή να έχει κάποια σχέση με το εξωτερικό, με την κάρτα του κόσμου. Επίσης μπορεί να σου ζητήσει να φύγετε στο εξωτερικό και να αλλάξετε τελείως τα πράγματα, την ιστορία σας. Να πάτε να κάνετε μια καινούρια αρχή. Σου αναφέρω πάρα πολύ συχνά τις ριζικές αλλαγές που θα γίνουν από φέτος και του χρόνου, πάρα πολλές αλλαγές. Από πέρυσι ξεκίνησαν, αλλά τώρα μας έμεινε και το φέτος και του χρόνου. Έστω και σε ένα τομέα στη ζωή σου. Εδώ δείχνει ότι σε όλους τους τομείς θα γίνουν αλλαγές. Δείχνει και τα επαγγελματικά. Δηλαδή μπορεί αυτό το άτομο να καταστράφηκε και λίγο οικονομικά και να θέλει να κάνετε μια καινούρια προσπάθεια μεταξύ σας έξω, γιατί δεν σε έβγαλε πάρα πολλά πεντάκτηνα. Αυτή τη στιγμή μπορεί και εσείς και το άλλο άτομο να εκπαιδεύεστε και οι δυο σας για να κάνετε κάτι δικό σας, δηλαδή όταν θα συναντηθείτε να συνεργαστείτε για κάτι δικό σας, και δείχνει ότι η συνεργασία αυτή θα πάει πάρα πολύ καλά στο μέλλον. Επίσης μπορεί στο παρελθόν να είχατε κάνει μια δική σας δουλειά, τώρα εγώ σου δίνω κάποια στοιχεία για να δούμε αν ταιριάζει η ιστορία σου. Στο παρελθόν μπορεί να είχατε κάνει κάποια δική σας δουλειά και να απέτυχε, και αυτό να είναι και η αιτία κατά βάση που χωρίσατε, δηλαδή να υπήρξε ένα χάος στα οικονομικά και οπότε αυτό τι έκανε, σας έφερε μια γκρίνια, ξέρεις, τέτοια πράγματα εδώ. Μάλιστα, πολύ ενδιαφέρουσα ενέργεια. Για να δούμε λοιπόν. Περνάμε λοιπόν σε μια κατάσταση, είπαμε, μεγάλων αλλαγών, και πρωταρχικό ρόλο παίζει εδώ η αλήθεια. Πάμε λοιπόν να δούμε τι γίνεται. Πάμε στον Άσο των Ξυφών να δούμε τι θα βγει. Για να δούμε στον Άσο των Ξυφών τι θα βγει. Πάμε να δούμε ποια είναι η αλήθεια. Ποια είναι η αλήθεια, τι θέλει να σου πει. Άσος πεντάκτηνων επάνω, wow. Σταθερότητα, λέει η αλήθεια, είναι ειλικρινής, θέλει τα καλύτερα, θέλει να έχετε συνεχόμενη ροή, να μην σταματήσει ποτέ αυτή η σχέση. Υπότης πεντάκτηνων, για να δούμε πάνω. Στον υπότη πεντάκτηνων τι θα βγει. Βλέπεις, συνεχίζουν τα πεντάκτηνα. Ο αυτοκράτορας θέλει να γίνει άντρας σου αυτός ο άνθρωπος. Δεν ξέρω αν ήσασταν παντρεμένοι ή αν έχετε κάποια σχέση με γάμο. Και σε όποια κατάσταση και να είστε σε ό,τι αφορά το γάμο, αλλά αυτός ο άνθρωπος θέλει να σε παντρευτεί, να κάνετε οικογένεια. 8 ράδι και αστέρι δίπλα, δες εδώ, χαμός, 78 κάρτες έχει και η μία η τράπλα και η άλλη. Δεν είναι τυχαίο λοιπόν που μας βγάζει 2 φορές το αστέρι. Σε παρακολουθεί αυτός ο άνθρωπος, παρακολουθεί την κατάσταση, παρακολουθεί τις εξελίξεις, παρακολουθεί για να έρθει κοντά σου στην βασίλισσα των Ράβδων, για να δούμε, που είναι πάρα πολύ καλή αυτή για να
λύσει τα θέματα της τώρα. Αυτή τη στιγμή είναι δυναμική αυτή η βασίλισσα. Και τι κάνει, είπαμε, σαν ακόλουθος ράδων έρχεται πίσω στη βασίλισσά του για να ολοκληρωθεί αυτό που έμεινε στη μέση. Πάμε στην κάρτα του κόσμου τώρα, που μπορεί κάποιοι να μετακινηθείτε ακόμη και στο εξωτερικό. Για να δούμε εδώ. Βγήκανε 2 κάρτες, θα τις κρατήσω και τις 2. Έχετε παλέψει πάρα πολύ για αυτήν την σχέση, για αυτά ράβδι και η κρίση. Και ήρθε η ώρα να πάρετε τις ανταμοιβές. Έτσι είχαν βγει. Οι ανταμοιβές έχουν να κάνουν σύμφωνα με τη μάχη που έχετε δώσει. Περιμένετε, λέει, μια πάρα πολύ καλή είδηση σε ό,τι αφορά αυτό που εσείς λαχταράτε. Μια πάρα πολύ καλή είδηση και ξαφνικά έρχεται στα 9 πεντάκτηνα που είπαμε ότι ίσως χρειάστηκε και πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα να εκπαιδεύσετε τον εαυτό σας γι' αυτό. Βεβαίως και χρειάστηκε, βλέπεις ο πύργος εδώ και ο πύργος εδώ. Η εκπαίδευση είχε να κάνει με τα μαθήματά σας. Και ο πύργος μας λέει ότι ξαφνικά, πάρα πολύ ξαφνικά, άλλαξαν όλα στη ζωή σας. Και επίσης αυτός ο άνθρωπος αυτή τη στιγμή που μιλάμε ζει τον πύργο το δικό σας. Δηλαδή αυτό που ζήσατε εσείς στο παρελθόν. Ακριβώς ό,τι ζήσατε εσείς στο παρελθόν. Όπως είχε καταστραφεί η ζωή σας, κάτι συμβαίνει στη ζωή αυτού του ατόμου και παίρνει τα μαθήματά του. Και περισσότερο δείχνει μια οικονομική καταστροφή. 5 πεντάκτηνα. Για να δούμε εδώ τι βγαίνει. Βγαίνει βασιλιάς νερού. Κοίταξε, ο βασιλιάς νερού, η αλήθεια είναι ότι έχει κάποιους εθισμούς. Δηλαδή θα μπορούσε να έχει ένα εθισμό με τζόγο, ίσως και με κάποια πράγματα λίγο πιο δύσκολα, με ποτό, με τέτοια. Είναι επιρρεπής αυτός και να ξόδεψε πολλά λεφτά, ένα κομμάτι της περιουσίας σας, και τώρα αυτό να το κοιτάζει και να οριμάζει και να λέει τι βλακίες έκανε, καταλαβες. Γιατί είδες, ξεκίνησε από ακόλουθος, πήγε υπότης και έγινε βασιλιάς, που σημαίνει όλο αυτό, όλο ότι ορίμασε στη διαδρομή. Αυτός ο άνθρωπος, θα σου πω, επίσης μου βγάζει κάτι ότι δεν έχει και πολλές γνώσεις. Δηλαδή θα μπορούσα να πω ότι είναι ένα παιδί, ένας άντρας τέλος πάντων, χωρίς πολλές γνώσεις. Μόρφωση αλλά και κοινωνικές, δηλαδή να μην είχε πολύ παρεδώσει με κόσμο, να ήταν πάντα εσωστρεφής. Εσείς λίγο να προσπαθούσατε να του ανοίξετε τα μάτια. 10 ξύφη. Είπαμε τώρα πια ότι δεν μπορεί κανείς να σας προδώσει ξανά. Γιατί έχετε το σπαθί του Αρχαγγέλου, άσος ξυφών ξανά. Έχετε απίστευτη προστασία, απίστευτη προστασία, εξαιρετική ενέργεια. Και τώρα πια γύρω σας θα έρχονται άνθρωποι ειλικρινείς. Πολύ καλό. Πάνω στο αστέρι τι βγαίνει? Πάνω στο αστέρι βγαίνει ο Σκορπιός, ο θάνατος, αναγέννηση. Πού είναι ο Σκορπιός? Στον υδροχό. Πού είναι ο Σκορπιός? Στον υδροχό. Βλέπεις? Εδώ. Άρα, επειδή είχαμε τον εγώ καιρο, το βασιλιά πεντάκτηνο στο παρελθόν, θυμάσαι τα πεντάκτηνα πώς βγαίνανε, ήταν εκεί ο Σκορπιός. Τώρα πετάχτηκε μια βόλτα για 20 χρόνια στον υδροχό και αυτό είναι που θα φέρει και τις συγκλονιστικότατες αλλαγές στη ζωή σου. Σκέψου τώρα μία ενέργεια που να είναι μέσα στα χρόνια, να μην κινείται τίποτα, να υπάρχουν καταστροφές στα οικονομικά, να έρχονται χρήματα στα χέρια σου, να φεύγουν τα χρήματα από τα χέρια σου. Και τώρα να υπάρχει μια απίστευτη ροή σε ιδέες, σε εξέλιξη και σε θεραπεία. Πάμε να δούμε στο δικό σου τον πύργο τι βγαίνει, ποιο ήταν το μάθημά σου. Ότι έδινες πάρα πολύ αγάπη χωρίς να σκέφτεσαι. Δεν προστατεύες τον εαυτό σου και ήσουν δυστυχισμένος, δυστυχισμένη.
Έδινες μόνο αγάπη χωρίς να προστατεύεσαι από κάπου. Έπρεπε να εκπαιδευτείς πάνω σε αυτό το κομμάτι και εσύ στα ερωτικά. Μπορεί, ας πούμε, εσύ στην καριέρα σου να ήσουν πάρα πολύ καλή, τα κορίτσια, αλλά στην αγάπη να μην είχες πολύ μεγάλη εμπειρία εδώ. Και αυτό ήταν ένα χοντρό μάθημα για σένα. Πάμε στο βασιλιά πεντάκτηνων που θέλει, είπαμε, αυτό το άτομο να έρθει πίσω ως καταπληκτικός σύντροφος, γονιός, σύζυγος, για να δούμε και να σε κάνει να νιώσεις ασφάλεια. Βέβαια, με τον άσο της αγάπης, δες εδώ, 3 άσοι βγήκανε και οι άσοι είναι 4. Είπαμε τα καλύτερα χαρτιά, έτσι, άρα θα επικοινωνήσει μαζί σου. Τι σου λέω για τον άσο των κυπέλων, ότι είναι κάρτα γάμου, αλλά είναι και μία κάρτα λίγο περίεργης προσέγγισης, δηλαδή αυτό το άτομο θα σε προσεγγίσει με ιδιαίτερο τρόπο. 2 πεντάκτηνα, για να δούμε. Έβαλε μυαλό στο να μην μπερδεύει τρίτα πρόσωπα στη σχέση σας, είτε ερωτικά είτε άλλα πρόσωπα. Για να δούμε. Αλλάζει κάτι εκεί, γιατί μας λέει ότι αλλάζει, για να δούμε, να επιβεβαιώσουμε λίγο. Κοίταξε, με τους 8 ράδους που μας ξαναβγήκαν αυτές οι κάρτες, απόειδε ότι το να γυρίσει από εδώ και από εκεί είναι μια ταλαιπωρία για αυτόν τον άνθρωπο και ότι όλο αυτό του άλλαζε τη ζωή γρήγορα, το μόνο που του δημιουργούσε ήταν άγχος, κακή ενέργεια, μια κατάσταση μπερδεμένος ήταν πάντα. Ένας χαμός έγινε, γι' αυτό είπαμε με τον ερημίτη ότι μπήκε στη φάση να κάνει την ενδοσκόπηση. Για να δούμε, ναι, με τους 10 ράδους, αυτό έγινε γιατί ο χωρισμός σας ήταν πολύ σκληρός για αυτόν ή για αυτήν και δεν τον αντέχει άλλο. Επίσης έκανε την ενδοσκόπηση γιατί είπατε πάρα πολύ σκληρά λόγια, έγινε, είπαμε, με πολύ έντονη ενέργεια και έχει πολύ μεγάλο βάρος, το βάρος των 10 ξυφών το έχει αυτός τώρα με 10 ράβδους. 10 ράβδοι έχει να κάνει με ένα απίστευτο φορτίο το οποίο δεν αντέχει άλλο. Ακόλουθος νερού, είπαμε, δεν ήξερε να διαχειριστεί και πράγματα στο παρελθόν. Τώρα με τα 4 κύπελα ξέρει και πάρα πολύ καλά, συγγνώμη, 4 πεντάκτηνα, εγώ καιρός εδώ, θέλει, λέει, ναι, αυτό που είπαμε πριν, σταθερότητα στο σπιτικό σας και ξέρει πια τι θέλει και με τον υπότι του νερού, για να δούμε τι βγάζει, με τον υπότι του νερού, θέλει, τι ωραία ενέργεια έβγαλε, 10 πεντάκτηνα, ολοκλήρωση, γάμος, ασφάλεια, 8 πεντάκτηνα, όλοι κάνατε και οι δυο σας κάνατε απίστευτη εκπαίδευση εδώ. Πάνω στον άσο πεντάκτηνο βγαίνουν τα 8 πεντάκτηνα, πάρα πολύ κουραστικό, πάρα πολύ κουραστική αυτή η ενέργεια. Σας πήρε, είπαμε, πολύ χρόνο, εδώ αυτό το άνοιγμα, παιδιά, είναι για πάρα πολλά χρόνια. Από 1 χρόνο και πάνω σίγουρα, βέβαια έχει και κάποιους που είναι για μήνες, αλλά αγγίζει αυτό το άνοιγμα για σας που περιμένετε χρόνια. Πάρα πολύ έντονα. Εδώ έγιναν αλλαγές τις οποίες δεν θα αναγνωρίζει ούτε αυτός εσάς ούτε εσείς αυτόν. Δηλαδή απίστευτες αλλαγές, ριζικές. Θα μου πεις γίνεται αυτό, γίνεται και παραγίνεται. Και το ζήτημα είναι ότι επιστρέφει κάποιος που έρχεται να σε δικαιώσει, όπως σου είπα πριν. Επιστρέφει γιατί έχεις κάνει πάρα πολύ καλό εσύ. Έχεις βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο και επιστρέφει και μας λέει ότι δεν ήθελε να τον δεις αυτόν τον άνθρωπο αποτυχημένο και να δεις πώς θα είχε κάνει τα πράγματα. Κάπου κάποια στιγμή σου είχα πει ότι μπορεί να χάσατε και οι δυο σας περιουσία και τα λοιπά. Αν δεν έγινε αυτό, αυτός εδώ ο τύπος μου λέει ότι είχε αποτύχει και δεν ήθελε να τον δεις έτσι. Είχε να κάνει αυτό με το ότι έκανε πάντα λάθος κινήσεις, καταλαβες. Τέλος πάντων, είναι μια ιστορία λίγο περίεργη, λίγο δύσκολη,
Όχι λίγο πολύ, αλλά άκρος θεραπευμένη, με πολύ καλές επικοινωνίες, ξεκινώντας από μια καταπληκτική είδηση. Αυτή την είδηση θα την πάρετε 12 του μηνός ή 6 του μηνός, 6 του μηνός Μαρτίου ή 12 του μηνός Μαρτίου, για όσους είναι το άνοιγμα. Okay. Μέσω ίντερνετ φυσικά θα γίνει αυτή η ενέργεια και βρίσκει το θάρρος αυτός ο άνθρωπος να σε πλησιάσει και με τα 8 πεντάκτηνα να ολοκληρωθεί όλο αυτό που παλεύετε τόσο καιρό να γίνει. Ένας χωρισμός, είπαμε, με 10 ξύφη για σας, 10 ράβδους για αυτό το άτομο. Μιλάμε για απίστευτα δύσκολες και δραματικές καταστάσεις, με γκρέμισμα σπιτιών, γκρέμισμα περιουσίας. Χαμένη, μπορεί να έφυγε κάποιος στο εξωτερικό, να γυρίζει μετά από χρόνια από το εξωτερικό. Πολύ θα μου τέριαζε αυτό, να ξέρεις ποιος θα το ζήσει αυτό το συγκλονιστικό γεγονός. Η αλήθεια είναι να έχει να κάνει με 8 χρόνια το άνοιγμα. Να έχει να κάνει με 15 χρόνια το άνοιγμα. Μιλάμε από χαμός. Λοιπόν, εγώ θα πω ότι για όποιον είναι, θα πω περιμένει τα καλύτερα και θα νιώσει απίστευτη ασφάλεια, όπως σου είπα. Θα το ευχηθώ βέβαια και θα σε ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστώ για τις εγγραφές σου, για τη στήριξη στο κανάλι. Αν θέλεις να με ακολουθήσεις στο Instagram, τα Ρωμάνια _ Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο κάνουμε ένα 2 ώρο περίπου live παρεούλα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Όποιος θα κάνει εγγραφή στα δύο κανάλια, ας πατήσει και το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιήσει στην περίπτωση που κάνω live ή στην περίπτωση που ανεβαίνει βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου και όλα θα πάνε υπέροχα.